Στα χρόνια του Αντιχρίστου οι άνθρωποι θα περιμένουν τη σωτηρία από το διάστημα. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο τέχνασμα του διαβόλου. Η ανθρωπότητα θα ζητεί βοήθεια από τους εξωγήινους, χωρίς να γνωρίζει ότι αυτοί στην πραγματικότητα είναι δαίμονες. Ο γέροντας Γαβριήλ, ο διαχριστών Σαλός, πλήρης χάριτος και αγιοπνευματικών χαρισμάτων, απολάβανε μεγάλου σεβασμού στη Γεωργία. Μαρτυρίες για την αγιότητά του δίνουν σε ένα μικρό βιβλίο Μητροπολίτες, Ηγούμενοι, Ηγουμένισσες, Μοναχοί, Ιερείς και Λαϊκοί. Ο γέροντας ήταν ασυμβίβαστος σε κάθε αντίχρηστη πολιτική και πρακτική. Την Πρωτομαγιά του 1965 έκαψε ένα 12μέτρο πορτρέτο του Λένιν που κρεμόταν στο κτίριο του Ανωτάτου Σοβιέτ στην Τυφλίδα, πρωτεύουσα της Γεωργίας. Συνελήφθη από την ΚΑΚΕΜΠΕ. Στην ερώτηση του ανακριτού γιατί το έκανε, απάντησε: «Το έκανα γιατί δεν είναι δυνατόν να λατρεύουν έναν άνθρωπο». Εκεί, στη θέση του πορτρέτου του Λένιν, πρέπει να κρεμάσετε την εικόνα της Σταυρώσεως του Χριστού. Γιατί γράφετε δόξα στο Λένιν? Πρέπει να γράψετε «Δόξα στον Κύριο Ιησού Χριστό». Μετά από αυτό τον έκλεισαν σε ψυχιατρική κλινική, όπου διέγνωσαν σχιζοφρένεια. Παραθέτουμε στη συνέχεια μερικές από τις νοθεσίες του γέροντος προς τα πνευματικά του τέκνα, περί των εσχάτων και του Αντιχρίστου. Δίδασκε ο γέροντας: «Στους έσχατους καιρούς τους ανθρώπους θα τους σώσουν η αγάπη, η ταπείνωση και η καλοσύνη. Η καλοσύνη ανοίγει τις πύλες του παραδείσου. Η ταπείνωση οδηγεί μέσα σε αυτόν, αλλά η αγάπη εμφανίζει τον Θεό. Όλους όσοι πήγαιναν σε αυτόν για ευλογία, τους παρακαλούσε κλαίγοντας: «Να κάνετε το καλό, για να σας σώσει η καλοσύνη σας». Η γη κατά το ίμιση έγινε άδης. Ο Αντίχριστος στέκεται στην πόρτα και δεν χτυπά απλώς, αλλά ορμά μέσα. Εσείς θα τον δείτε τον Αντίχριστο. Θα προσπαθήσει να βασιλεύσει σε όλο τον πλανήτη. Παντού θα γίνονται διωγμοί. Μη μένετε χώρια. Κρατηθείτε μαζί. 10-15 μαζί. Βοηθείτε ο ένας τον άλλον. Στους έσχατους καιρούς να μην κοιτάτε τον ουρανό. Μπορεί να πλανηθείτε από τα ψευδοσημεία που θα παρουσιάζονται εκεί. Θα εξαπατηθείτε και θα απολεστείτε. Θα βάλουν το χάραγμα του Αντιχρίστου στο χέρι και στο μέτωπο. Τα διάφορα προϊόντα δεν μπορούν να σας προκαλέσουν βλάβη. Έστω και αν βάζουν σε αυτά τον αριθμό του Αντιχρίστου, αυτό δεν είναι ακόμη το χάραγμα. Πρέπει να λέτε το Πάτερ ημών, να κάνετε το σταυρό σας και η τροφή σας θα αγιάζεται. Στα χρόνια του Αντιχρίστου οι άνθρωποι θα περιμένουν τη σωτηρία από το διάστημα. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο τέχνασμα του διαβόλου. Η ανθρωπότητα θα ζητεί βοήθεια από τους εξωγήινους, χωρίς να γνωρίζει ότι αυτοί στην πραγματικότητα είναι δαίμονες. Ρώτησαν τον Στάρετς αν μπορεί κανείς να κλέψει τροφή, όταν δεν θα μπορεί να την αγοράσει. Απάντησε έτσι: «Αν κλέψεις, θα παραβείς μια από τις 10 εντολές. Όποιος ενεργεί έτσι, ακόμη και έτσι δέχεται τον Αντίχριστο». Ο πιστός άνθρωπος πρέπει να ελπίζει στο Θεό. Ο Κύριος στους έσχατους χρόνους θα ενεργεί με τέτοια θαύματα, ώστε ένα φυλαράκι από το δέντρο θα φτάνει για τροφή ενός μηνός. Στα αλήθεια. Ο πιστός άνθρωπος θα σταυρώνει τη γη και εκείνη θα του δίνει ψωμί. Αν βιάσουν ένα κορίτσι, το διακορεύσουν χωρίς τη θέλησή του, αυτό ενώπιον του Θεού θα παραμείνει παρθένος. Έτσι θα γίνει και με το χάραγμα του Αντιχρίστου. Αν δώσουν το χάραγμα ενάντια στη θέληση του ανθρώπου, αυτό δεν θα ενεργεί επάνω του. Στο Ευαγγέλιο είναι γραμμένο ότι παντού θα γίνονται διωγμοί, αλλά και θλίψη σε όποιον προδίδει το Ευαγγέλιο. Θα έρθει καιρός που θα είναι απαραίτητο να φύγετε στα βουνά, μόνο να μην το κάνετε ένας-ένας. Ομαδικά να φεύγετε στα βουνά και στα δάση. Για τους πιστούς χριστιανούς η μεγαλύτερη θλίψη θα είναι ότι αυτοί θα φεύγουν στο δάσος, αλλά οι κοντινοί τους άνθρωποι θα δέχονται το χάραγμα του Αντιχρίστου. Στους έσχατους καιρούς, οι οπαδοί του Αντιχρίστου θα πηγαίνουν στην εκκλησία, θα βαφτίζονται,
θα κηρύττουν και τις ευαγγελικές εντολές. Όμως μην τους πιστεύετε. Αυτοί δεν θα έχουν τα καλά έργα. Μόνο με τα καλά έργα μπορεί κάποιος να αναγνωρίσει τον αληθινό χριστιανό. Πηγή Θεοδρόμια, τριμηνιαία έκδοση Ορθοδόξου Διδαχής, Μάρτιος 2012.